Hello. Είμαι εδώ και κάνω το πικνίκ μου και σκέφτομαι ότι το τώρα είναι αυτό που είναι. Τώρα είναι όπως είναι αυτό που είναι, έτσι όπως υπάρχει, και ουσιαστικά εμείς το χρωματίζουμε μέσα από τις σκέψεις μας και από τον τρόπο που επιλέγουμε να βιώσουμε το τώρα. Εμείς το χρωματίζουμε με όλα τα χρώματα, είτε με πιο πολύ μελαγχολία, πιο πολύ σκοτάδι, πιο πολύ στεναχώρια, είτε με πιο πολύ ευγνωμοσύνη, χαρά, ηρεμία, οτιδήποτε. Και έτσι είναι, νομίζω, γενικά η ζωή. Εμείς χρωματίζουμε τις στιγμές, το χέρι μου πιάνεται. Εμείς χρωματίζουμε τις στιγμές με τον τρόπο που επιλέγουμε να βλέπουμε τα πράγματα. Oh yes. Δηλαδή, ας πούμε, μπορεί όλοι να βλέπουμε αυτά εδώ τα γρασίδια. Ωραία. Όλοι βλέπουμε τα ίδια γρασίδια. Κάποιος, βλέποντας αυτά τα γρασίδια, μπορεί να νιώθει περισσότερη μελαγχολία ή μοναξιά ή πόνο για τους λόγους του. Ενώ άλλο άτομο, βλέποντας τα ίδια γρασίδια, μπορεί να νιώθει ευγνωμοσύνη και να βλέπει πόσο όμορφα είναι αυτά τα γρασίδια και πόσο έντονο είναι το πράσινο σε αυτά τα γρασίδια. Και έτσι χρωματίζεις τη στιγμή. Άμα με κατάλαβες, χαίρομαι. Αν δεν με κατάλαβες, δεν πειράζει, επεξεργάσου το. Και επίσης, αν σου αρέσει η φάση μου, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω, αν σου αρέσει η φάση μου και αυτά που λέω και ταυτίζεσαι, μπορείς να κάνεις ένα subscribe γενικά, για να συνεχίζουμε να είσαι μαζί μου σε αυτό το ταξίδι, ξέρω εγώ, των σκέψεων και των στιγμών. Γενικότερα, εγώ δυσκολευόμουν να πω κάνε subscribe και like. Με δυσκόλευε πάρα πολύ. Μου φαίνονταν πολύ περίεργο να πω σε κάποιον να κάνει subscribe, ξέρω εγώ, τύπου άμα θέλει θα κάνει. Αλλά συνειδητοποίησα ότι δεν είναι περίεργο να το πω, γιατί οι άνθρωποι όταν είμαστε στα social σκρολάρουμε πάρα πολύ γρήγορα και ξεχνάμε, δηλαδή μπορεί να δούμε κάτι, όντως να μας αρέσει, αλλά ξεχνάμε να κάνουμε και like και subscribe. Οπότε είναι απλά μια επενθύμηση. So yes. Πριν λίγο πέρασε μια πάρα πολύ περίεργη κυρία και μου φώναζε έτσι γυμνή να είσαι, και πιο γυμνή, λέει, να προκαλείς τους άντρες. Και εγώ της απάντησα, στην αρχή την κοιτούσα και μετά της απάντησα έτσι, να είστε καλά. Και σκεφτόμουν, η καημένη, πόσο μίσος και θυμό και καταπίεση πρέπει να έχει μέσα της ώστε να φωνάξει σε έναν άγνωστο άνθρωπο έτσι γυμνή να είσαι. Δεν ξέρω, είμαι καν γυμνή, αλλά και γυμνή να ήμουν μαγιά μου. Αχ, πραγματικά, παιδιά, λόλ, τέρμα αστείο και λίγο άβολο πράγμα. Αλλά please, μην επιτρέπετε σε κανέναν άνθρωπο να σας περιορίζει και να σας πει πώς θα εκφραστείτε και πώς θα ντυθείτε και αν θα έχετε τρίχες στο σώμα σας ή όχι και τι να πείτε και τι να μην πείτε. Πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι ήδη ζουν τη φυλακή τους μέσα τους. Εντάξει, είναι ευχαριστώ που συνέβη αυτό και τώρα μου έδωσε ιδέα για βίντεο, content κι άλλο. Οπότε ευχαριστώ σύμπαν, like. Αλλά ναι, αυτοί οι άνθρωποι ζουν πραγματικά full φυλακή, σε πολύ σκοτάδι και καταπίεση και θυμό και ζηλεύουν όποιον άνθρωπο εκφράζεται και υπάρχει ελεύθερα. Πολλοί άνθρωποι είναι έτσι. Πολύ περισσότεροι από όσο νομίζουμε και πολύ πιο κοντά μας από όσο νομίζουμε. Οπότε απλά εκφράσου ελεύθερα, ρε φίλε, και ζήστο όπως νιώθεις.
Και όταν συμβαίνουν αυτά τα πρόοπτα, γιατί μπορεί να συμβούν σε πολλούς ανθρώπους, τρολαρέτ, είναι content αυτοί οι άνθρωποι, είναι τρόπος να γελάσεις περισσότερο στο τώρα σου. Και άβολο όμως, δεν θα πω ψέματα, και άβολο, αλλά αφού φύγει η αβολίαση, μετά επικρατεί το αστείο της υπόθεσης. Επίσης, δείτε λίγο. Φαίνεται το βουνό. Το βουνό. Δεν ξέρω αν φαίνεται καθαρά. Ελπίζω να φαίνεται. Yay. Θέλω κι άλλο να μιλήσω στην κάμερα. Δεν θέλω να το παίζω χαλαρή, ψεύτο χαλαρή. Γιατί πολλά πράγματα μπορούν να συμβούν σε όλους μας μέσα στο ίδιο μας το σπίτι, έξω, με αγνώστους, με γνωστούς, με οικογένεια, με πάρα πολλά άτομα. Η ουσία είναι ότι δεν έχει κανένας άνθρωπος το δικαίωμα να σου πει εσένα το πώς θα ζήσεις τη ζωή σου, πώς να συμπεριφέρεσαι, τι να κάνεις, τι να φοράς, τι να μη φοράς, ποιον να αγαπάς, ποιον να μην αγαπάς, τα πάντα, που να πιστεύεις, που να μην πιστεύεις, οτιδήποτε. Κανένας άνθρωπος δεν έχει αυτό το δικαίωμα και όποιος νομίζει ότι το έχει βρίσκεται σε μια ψευδαίσθηση ότι έχει εξουσία στη ζωή σου. Όχι, μάντεψε, όχι φιλαράκα μου, όχι φιλενάδα μου, κανένας. Οπότε, πλάσματα που με βλέπετε, είστε ελεύθεροι, είστε ελεύθερες, είστε ελεύθερα να εκφράζετε και να κάνετε ό,τι θέλετε. Πραγματικά. Σας το υπενθυμίζω εγώ, σε περίπτωση που το έχετε ξεχάσει, γιατί καταλαβαίνω το πόσο δύσκολο είναι να βγούμε από τα κουτάκια που μας βάζουν. Η κοινωνία, οι γονείς μας, γενικότερα το περιβάλλον μας. Από μικρά μας βάζει σε συγκεκριμένα κουτάκια. Πώς να είμαστε, πώς να μην είμαστε, τι να κάνουμε, τι να επιλέγουμε. Όχι! Η ζωή είναι ένα τεράστιο ταξίδι, ένα τεράστιο υπέροχο ταξίδι αυτοανακάλυψης που κυριολεκτικά μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις και να πας προς όποια κατεύθυνση θέλεις και να την εξερευνήσεις όπως θέλεις εσύ. Με αφορμή τώρα αυτό, έτσι. Αυτό βασικά, δεν ξέρω. Ναι.